Μιχάλη, πώς βίωσε αυτή την πρώτη εμπειρία του τουρνουά ή ως τελειών τρίτη? Εντάξει, όταν άμα γυρίσεις την κάμερα και δεις όλο αυτό, νομίζω απαντάει από μόνο του στην ερώτησή σου. Ήταν τρομερό, ήταν πρώτη φορά που γίνεται εδώ πέρα, όλη το νησί το αγκάλιασε. Εξίσου συγχαρητήρια σε όλο το νησί, στον Μήλο Παναγικολάου, στην κυρία Βάσου Πετρούλη, πραγματικά ήταν η ψυχή του όλου event. Και ελπίζω αυτό να συνεχίσει και τα επόμενα χρόνια. Πάντως ο Κατιούς απέδειξε ότι το έχει ακόμα, έτσι. Νομίζω ότι όλοι μας το έχουμε εύκολα, αλλά εντάξει, η ουσία είναι τα παιδιά που ήρθαν εδώ πέρα το βασιστήκανε, εμείς το βασιστήκαμε. Φεύγουμε όλοι χαρούμενοι, είμαστε εδώ με τον κόσμο μαζί. Πραγματικά είναι τρομερό το σύστημα. Αυτές οι πρωτοβουλίες τι σημαίνουν, Μιχάλη, αυτά τα ειδικά σε νησιά που δεν έχουν την ευκαιρία να βλέπουν παίκτες όπως εσύ, ο Παπαλουκάς και ο Διαμαντίδης. Νομίζω ότι αυτά πρέπει να γίνεται όχι μόνο το καλοκαίρι σε 3-3 και στη διάρκεια του χειμώνα, κυρίως του χειμώνα που δεν έχει τόσο πολύ κόσμο. Τα νησιά δεν έχουν τόσο πολύ κόσμο. Να υπάρχουν και event. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο με τις αγωνιστικές υποχρεώσεις όλων των παιδιών, αλλά η επαρχία για άλλη μια φορά δίνει ότι κουψάει για τέτοια πράγματα. Σαν κάποιο κάπω άρι γιούνιον εθνική ομάδα, εσύ ο Παπαλουκά, ο Διαμαντίδη, ο Τσαρτζάρη. Εντάξει, με τα παιδιά είμαστε φέτο πιο πολύ, του βλέπουμε φέτο παρά, βρισκόμαστε φέτο παρά τα προηγούμενα χρόνια όταν παίζαμε. Ναι, νιώθουμε καλά, είμαστε φίλοι έτσι καλώς, οπότε δεν έχει να κάνει σημα... γιούνιον ή όχι. Οπότε μάλιστα είναι τη βοήθειά μα οποιοδήποτε, τη δίνουμε απλόχερα, χωρί να μοιάζει τίποτα. Αυτό έχει σημασία βασικά. Και ο τέλος, Μιχάλη, θα ήθελα το σχόλιο σου μέσα στις επόμενες ημέρες ανακοινωθεί και η προεπιλογή της Εθνικής. Προπονητή έχουμε ήδη, προεπιλογή θα ανακοινωθεί. Τι μπορούμε να περιμένουμε στο προσεχέ Ευρωμπάσκετ? Η Εθνική ομάδα έχει τη δυνατότητα, έχει το ταλέντο να κάνει τον πάγο. Νομίζω ότι θέλει υπομονή. Μπορεί να μην γίνει φέτος, μπορεί να γίνει τα επόμενα χρόνια, αλλά είναι θέμα χρόνου να γίνει. Υπάρχει ταλέντο, υπάρχει θέληση, υπάρχει δίψα, υπάρχει εμπειρία, υπάρχουν όλα. Νομίζω ότι αν αυτό που λείπει είναι η καλή τύχη, αν το έχουμε και αυτό, θεωρώ ότι η ομάδα θα πάει πολύ ψηλά. Και κλείνοντας εσύ προσωπικά, έχοντας πολλά χρόνια στην εθνική ομάδα, πολλά χρόνια σε συλλόγους top επίπεδου, πώς βιώνεις όλη αυτή την κόντρα που έχει συμβεί με τα παράθυρα, με FIBA, Ευρωλίγκα, παίκτες, όλα αυτά που συμβαίνουν? Το έχουμε ξαναπεί όλοι το λένε. Ακόμα και οι ίδιοι που είναι στα κόντρα, ότι πρέπει να βρεθεί μια λύση, γιατί το μόνο που κάνουν είναι κακό στο μπάσκετ. Και το μόνο που δεν σκέφτονται είναι ότι το μπάσκετ είναι όλα τα παιδιά που παίζουν. Και τα παιδιά που παίζουν πρέπει να είναι πάνω απ' όλα. Και οι ομοσπονδίες, οι λύκες, δεν ξέρω πώς, δεν τα σκέφτεται κανένα. Παρά μόνο βάζουν παιχνίδια με αποτέλεσμα να υπάρχουν τραυματισμοί και παξιλό μακριά από όλο τους αθλητές, έτσι. Να υπάρχει χωρισμός και στο τέλος να μην υπάρχει καμία λύση. Να γίνεται πάντα αυτό το πράγμα. Είναι πολύ λάθος και ειδικά για ένα άθλημα το οποίο έχει συνέχεια επιτυχίες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.